Η έβδομη και τελευταία συνήθεια των εξαιρετικά αποτελεσματικών ανθρώπων είναι ότι ακονίζουν το πριόνι. Ο μεγαλύτερος και πιο σημαντικός πόρος που διαθέτουμε είναι ο εαυτός μας και όπως ένα πριόνι χρειάζεται ακόνισμα για να παραμείνει κοφτερό, έτσι και εμείς θα πρέπει να ανανεώνουμε και να εξελίσσουμε συνεχώς τον εαυτό μας προκειμένου να γίνουμε ακόμα πιο αποδοτικοί και αποτελεσματικοί. Υπάρχουν 4 βασικές διαστάσεις ανανέωσης και η πρώτη από αυτές είναι η σωματική. Ο καλύτερος τρόπος για να εξελίξουμε το σώμα μας είναι η γυμναστική, καθώς μέσα από αυτή, μαζί με την επιπλέον δύναμη και αντοχή, θα αποκτήσουμε περισσότερη πειθαρχία και αυτοεκτίμηση. Όμως για να ανταπεξέλθει το σώμα μας και τελικά να εξελιχθεί στο μέγιστο δυνατό επίπεδο της φυσικής του ικανότητας, θα πρέπει να λαμβάνει την απαραίτητη ενέργεια μέσα από μια σωστή και υγιεινή διατροφή, σε συνδυασμό με σωστή και αρκετή ξεκούραση. Η δεύτερη διάσταση είναι η πνευματική. Το φυσικό επακόλουθο της εξέλιξης του εαυτού είναι και η αλλαγή των αξιών με βάση τον σκοπό που έχουμε θέσει και τους στόχους που έχουμε επιτεύξει. Πράγματα και καταστάσεις με τα οποία ο παλιός μας εαυτός συμφωνούσε και δεχόταν, ο νέος δεν τα ανέχεται, καθώς οι καινούργιες αυτές αξίες θέτουν απαραίτητα και υγιή όρια που μας κρατάνε στο σωστό δρόμο. Έτσι ο χρόνος που αφιερώνουμε σε αυτή τη διάσταση θα πρέπει να είναι τουλάχιστον μηνιαίος, ώστε να επανεξετάσουμε τις τωρινές αξίες του εαυτού μας, των πραγμάτων και των ανθρώπων που μας περιβάλλουν, μαζί με την ορθότητα των πράξεών μας, για να κάνουμε τις απαραίτητες αλλαγές και τελικά να γίνουμε το άτομο που επιθυμούμε. Η τρίτη διάσταση είναι η νοητική. Το μυαλό μας είναι το εργαλείο που χρησιμοποιούμε για να βρούμε τις πιο αποτελεσματικές λύσεις στα προβλήματα που μας απασχολούν, να ανταπεξέλθουμε σε δύσκολες ή πιεστικές καταστάσεις και γενικά να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Ουσιαστικά λοιπόν με αυτό καθορίζουμε την ποιότητα και την πορεία της ζωής μας μέσα από την κρίση και τις επιλογές μας. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να αφιερώνουμε καθημερινά έστω και λίγο χρόνο στην εκπαίδευσή μας και να μορφωνόμαστε συνεχώς με το να ερχόμαστε σε επαφή με καινούριες ιδέες, νοοτροπίες και τεχνικές. Και τέλος η τέταρτη διάσταση είναι η κοινωνική. Ο άνθρωπος είναι από τη φύση του κοινωνικό όν και στο κέντρο όλων των δραστηριοτήτων μας βρίσκεται η ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Είναι επομένως απαραίτητο να βελτιώσουμε τον τρόπο που επικοινωνούμε τόσο για τις ενδοεργασιακές όσο και για τις διαπροσωπικές μας σχέσεις. Το πρώτο και σημαντικότερο βήμα προς αυτή την κατεύθυνση είναι να πάρουμε την απόφαση και να αρχίσουμε να επικοινωνούμε σε κάθε περίπτωση ανοιχτά και ξεκάθαρα, σύμφωνα με τις προσωπικές μας αξίες και πιστεύω. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος να παραμείνουμε αυθεντικοί, να εκφράσουμε τις απαιτήσεις και τις προσδοκίες μας, αλλά κυρίως να ενδυναμώσουμε τον χαρακτήρα μας και να διαφυλάξουμε και να ενισχύσουμε την αυτοεκτίμησή μας. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε σχέση θα συνεχιστεί και ότι πρέπει να συνεχιστεί. Από τη στιγμή που οι αξίες, οι απαιτήσεις και οι προσδοκίες δεν είναι εκείνες και δεν συμβαδίζουν, η σχέση πρέπει να τερματιστεί, όσο δύσκολο κι αν είναι, ακόμα κι αν πρέπει να κάνουμε εμείς το πρώτο βήμα. Αντίθετα, επιδιώκουμε να δημιουργήσουμε, να αναπτύξουμε και να καλλιεργήσουμε σχέσεις με ανθρώπους, οι οποίες στηρίζονται στο αμοιβαίο όφελος και στην αμοιβαία κατανόηση. Ήρθε η στιγμή να γίνουμε εξαιρετικά αποτελεσματικοί.